5 ταμπού που συχνά έχουν οι γονείς σχετικά με την ειδική αγωγή. Το νούμερο 1 το έχει το 95% όλων των γονέων. Νούμερο 5. Η ειδική αγωγή σημαίνει χαμηλή νοημοσύνη. Πολλοί ταυτίζουν λανθασμένα την ειδική αγωγή με την χαμηλή νοητική ικανότητα. Ενώ στην πραγματικότητα η ειδική αγωγή αφορά ένα πολύ ευρύτερο φάσμα. Όπως για παράδειγμα οι μαθησιακές δυσκολίες, ο λόγος, το δέπι, η δυσκολία στη μάθηση. Νούμερο 4. Ενοχές. Οι γονείς συχνά έχουν την σκέψη ότι έκαναν κάποιο λάθος στην ανατροφή του παιδιού τους. Η ενοχή όμως το μόνο που καταφέρνει είναι να φέρει περιττό άγχος. Νούμερο 3. Αν αρχίσει η ειδική αγωγή θα εξαρτηθεί για πάντα. Η λανθασμένη αντίληψη ότι η παρέμβαση δεν έχει τέλος, ενώ στην πραγματικότητα στοχεύει στην ενίσχυση δεξιοτήτων και στην όσο δυνατόν μεγαλύτερη αυτονομία. Νούμερο 2. Το παιδί μου δεν έχει τίποτα. Η άρνηση να αποδεχτούν ότι υπάρχει η οποιαδήποτε μαθησιακή ή αναπτυξιακή δυσκολία, γιατί φοβούνται την ταμπέλα. Διότι αυτοί οι γονείς δεν πιστεύουν στους ειδικούς και στο αποτέλεσμα που μπορεί να φέρει η πρώιμη παρέμβαση. Νούμερο 1. Το στίγμα. Ο φόβος δηλαδή ότι οι συγγενείς και το κοινωνικό περιβάλλον γενικότερα θα κρίνει αρνητικά το παιδί ή την οικογένεια. Αυτό πάρα πολύ συχνά οδηγεί στην αποφυγή βοήθειας. Αν βλέπετε σημάδια που σας προβληματίζουν, συμβουλευτείτε κάποιον ειδικό. Ως μαμά 2 παιδιών, σίγουρα αντιμετώπισα και τα 5 αυτά ταμπού. Το ζήτημα όμως είναι να αποδεχτείς ότι υπάρχει κάποια δυσκολία και εσύ είσαι εκεί για να την αντιμετωπίσεις. Με τη βοήθεια της αξιολόγησης κάποιου ειδικού. Μην σκέφτεσαι τι θα πούν οι άλλοι. Μην σκέφτεσαι τι θα πούν οι συγγενείς. Βοήθησε το παιδί σου να γίνει η καλύτερη εκδοχή του.